λέγεται. Εντάξει παιδιά, εντάξει, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Πω, δηλαδή, απίστευτο, Μα ποιο του ήρθε να σου στείλει τόσο τεράστια τούρτα? Μάλλον ο Κωνσταντίνος την έκανε. Και κοίταξε να δεις. Μου την έστειλε μεγάλη για να μου δείξει πόσο μεγάλωσα. Ξέρεις τι καθαρματάκι είναι αυτός ο επίκουρος? Το δικό μου το δώρο πώς φάνηκε? Φάνηκε πάρα πολύ καλό, αλλά θέλω και επανάληψη. Τόσο ακόρταγος είσαι. 3 φορές το κάναμε. Τώρα 3 φορές τι είναι για μας? Πάμε λίγη τούρτα και έχουμε πολύ. Και μετά θα το κάνουμε συνέχεια μέχρι τελικής πτώσης, μωρό μου. Παναγία μου η Πέγγι. Ποια Πέγγι? Αυτή η θεία σου που μου έλεγες τόσο νέα είναι? Τι θεία σου και εσένα που θα με πεις θεία του? Πέγγι, περίμενε να σου εξηγήσω. Περίμενε. Τι να μου εξηγήσεις ρε? Τι να μου εξηγήσεις που ήθελα να σου κάνω έκπληξη και μου την έκανες εσύ? Και τι έκπληξη ρε που κοντεύει να σταματήσει η καρδιά μου, κοντεύει. Μα ποια είναι αυτή η Μάνθο? Φιώνα, αν θέλεις φύγε, πρόκειψε ένα σοβαρό οικογενειακό πρόβλημα. Όχι να μην φύγει. Μάνθο, να κάτσει εδώ η κυρία να τα πούμε έξω από τα δόντια. Εγώ δεσποινής μου είμαι η μνηστή του κυρίου από εδώ και 2 χρόνια. Εγώ δεσποινής είμαι πιο μεγάλο κορόιδο, γιατί είμαι η μνηστή του εδώ και 3 χρόνια. Σαν δεν τρέπεσαι, αλήτη. Γι' αυτό έλειπε στην Αλάσκα και στη Ζηλανδία. Και στη Χιλή και στη γη του Πυρός. Για να έχει χρόνο να βλέπει και τις δυο μας. Τέτοια κορόιδα, τέτοιο θέατρο. Και να σκεφτείτε δεσποινής ότι εγώ είμαι ηθοποιός. Πέγγι καλά, δεν ξέρω αν με γνωρίζετε. Τώρα κανονικά θα πρέπει να σου αστράψω 2 χαστούκια. Αλλά θα κάνω αξιοπρεπή έξοδο από τη σκηνή. Πέγγι, περίμενε, πού πας? Να σου εξηγήσω. Εμένα βλέπω δεν κάνεις καν τον κόπο να μου εξηγήσεις. Οπότε φεύγω. Αλλά θα κάνω ένα αξιοπρεπή έξοδο από τη σκηνή. Καθίστε δεσποινής. Καθίστε. Ομοιοπαθείς είμαστε. Θα φύγουμε παρέα. Θλιμμένη παρέα, αλλά παρέα. Όχι, όχι, άστε να φύγει. Εσύ θα κάτσεις εδώ να σου εξηγήσω. Εσύ είσαι γυναίκα της ζωής μου. Ας το ρε Μάνθο, αρκετά με κορόιδεψες. Δεν σε κοροϊδεύω, αγάπη μου. Από τότε που σε γνώρισα η Φιώνα διαγράφηκε από την καρδιά μου. Αλλά σώψε το πατέρας μου. Ο πατέρας σου? Ο πατέρας σου τώρα που κολλάει? Πέγγι, το εργοστάσιο δεν πήγαινε καλά τα τελευταία χρόνια. Υπήρξε δηλαδή κίνδυνος μέχρι και να κλείσει. Έτσι αναγκαστήκαμε να δανειστούμε πρώτες ύλες από τον πατέρα της Φιώνας. Με πίστοση. Ο άνθρωπος πίστευε ότι έτσι βοηθούσε το μέλλον γαμπρό του. Εγώ αναγκάστηκα να πουληθώ για το οικογενειακό συμφέρον. Ο πατέρας μου είναι καρδιακός. Και αν χάναμε το εργοστάσιο θα ήταν μετρημένες οι μέρες του. Δεν ξέρω ρε Μάνθο. Λες αλήθεια? Πίστεψε, αγάπη μου. Τώρα που το εργοστάσιο ξαναστάθηκε στα πόδια του, θα της το πω της Φιώνας. Φιώνα, δεν είμαι πια ερωτευμένος μαζί σου. Αν θα πω την Πέγγι μου. Αστυνομία, ανοίξτε! Αστυνομία, μας πιάσανε. Δεν ξέρω, αλλά καθώς μου τα έλεγε όλα αυτά, ένα δάκρυ κύλησε από το μάτι του. Μακάρι να μου λέει την αλήθεια. Έκπληξη! Λίνα, τι έκπληξη είναι αυτή, τι κάνεις εδώ? Μην γελάς, Λίνα, που πας! Λίνα, Λίνα! Αγάπη μου, ήξερα ότι σήμερα θα γιόρταζες τα γενέθλιά σου οικογενειακά και ότι αύριο θα τα γιορτάζαμε μαζί. Αλλά δεν άντεχα να μην σου δώσω ένα φιλί. Λίνα, άκουσα με καλά. Πρέπει να φύγεις τώρα αμέσως. Και στο κάτω-κάτω και ωραία είναι να γνωρίζω κι εγώ την οικογένειά σου, αφού θα παντρευτούμε. Μα τι είπα και το αρχίζει, δεν είπα. Η Δεσποινής είναι εξαδέλφη σου. Η Δεσποινής, η Δεσποινής είναι μια ηλίθεια που καθυστέρησε να χώσει τα γαστούκια της. Πέγγι, να σου εξηγήσω, περίμενε. Μάθω, κάτω τα ξερά σου και μην τολμήσεις να με ξαναπλησιάσεις ποτέ στη ζωή σου, γιατί στο ορκίζομαι θα βάλω μπράβους να σε δίνουνε. Θα βάλεις μπράβους, πώς θα τους πληρώσεις? Τι σε νοιάζει ρε, θα τους πιάξω γκόμενους. Θέλω να μου απαντήσεις σε 2 ερωτήματα. Πρώτον, πώς γίνεται η θεία σου η Πέγγι που μου την έχεις αναφέρει τόσες φορές να είναι τόσο νέα? Και δεύτερον, γιατί θύμωσε τόσο πολύ?